Θέλω να πάω στο καλό φίλο της Συχνότητας και διευθυντή αναλύσεων στο Ινστιτούτο Ασφάλειας και Άμυνας και συνεργάτη του Defense Point, τον κύριο Ζαχαρία Μίχα, γιατί έχουν μαζευτεί πάρα πολλά, λιγάκι να μας βοηθήσει με τη δική του οπτική να τα αποκωδικοποιήσουμε σε όλο το πεδίο. Καλημέρα κύριε Μίχα και καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα σε όλους. Λοιπόν, ας ξεκινήσω από αυτό που οι οικογένειες αγωνιούν αυτή τη στιγμή, κύριε Μίχα, διότι καλά τα διπλωματικά, τα νομικά, τα δικαιοπολιτικά, το τι λέει η μία και η άλλη πλευρά, αλλά υπάρχουν και οικογένειες ναυτικών που αγωνιούν για τους ανθρώπους από τη στιγμή που δεν υπάρχει επικοινωνία. Αυτή είναι η τελευταία πληροφορία της οικογένειας, ότι τους έχουν πάρει τα κινητά. Υπό την έννοια αυτή και με την έννοια ότι έχουμε και άλλα πλοία ελληνικών συμφερόντων εν ευρία έννοια στον Περσικό κόλπο, πώς εξελίσσεται αυτή η ιστορία και είναι η ιστορία μέτρα αντίμετρα σε αυτό το μεγάλο proxy war, ή όπως μου λέει εδώ πέρα φίλος πρωί-πρωί, το Ισραήλ κάνει ασκήσεις προβολής και πλήξης στόχων στο Ιράν χρησιμοποιώντας κυπριακό, τουρκικό και ελληνικό χώρο και οι Ιρανοί διαμέσου και της Τουρκίας στέλνουν μήνυμα. Τι απ' όλα είναι? Το τελευταίο, Γιώργο μου, δεν πρέπει να είναι, διότι είναι κάτι που συμβαίνει πολλά πολλά χρόνια. Είναι απόλυτα κατανοητό ότι οι Ισραηλοί δεν το έχουν κρύψει, ότι ετοιμάζονται ανά πάσα στιγμή να είναι έτοιμοι να μπορούν να πλήξουν την πυρηνική υποδομή της Τεχεράνης. Το θέμα είναι καθαρά περιορίζεται σε αυτά που γίνονται τώρα. Είναι στην, θεωρώ ότι είναι αντίπεινα για την κατάσχεση του φορτίου Ιρανικού πετρελαίου. Είναι μια μάλλον βεβαιασμένη ενέργεια της ελληνικής πλευράς. Δεν είχε κανένα λόγο να το κάνει. Αλλά έχω επίσης και λόγους να πιστεύω ότι δεν ήταν μια απόφαση που λήφθηκε σε ανώτατο επίπεδο. Φαίνεται ότι μια γενική έτσι προδιάθεση κρατική υπέρ των Αμερικανών λειτουργήσε πολλαπλασιαστικά και ένας απλός πρωτοδίκης αποφάσισε να εκτελέσει αμέσως μια εντολή που ήρθε από εισαγγελέα, ένα αίτημα από εισαγγελέα που ήρθε στην Αμερική και προχωρήσαμε σε αυτή την ενέργεια. Ίσως έπρεπε να γίνει ο χειρισμός της υπόθεσης πιο κεντρικά, έπρεπε να συνυπολογιστούν και άλλα πράγματα όπως η ελληνική ναυτιλία. Να μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, διότι είναι εντελώς αχρίαστη. Συν του ότι έχω την εντύπωση ότι ίσως και να είχε και δίκιο το Ιράν, υπό την έννοια ότι δεν υπάρχουν κυρώσεις από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στο Ιρανικό πετρέλαιο. Και είναι πραγματικά παράξενο για ποιο λόγο να μπλέξει η χώρα σε κάτι τέτοιο. Δεν μου μοιάζει για απόφαση Υπουργείου Εξωτερικών ή Υπουργείου Ενέργειας. Νομίζω ότι είναι σε χαμηλότερο επίπεδο. Αλλά πρέπει να αναζητηθούν ευθύνες και πρέπει να βρούμε τι γίνεται με αυτό το πράγμα για να κλείσει το μέτωπο. Δεν θα κλείσει εύκολα, αλλά πρέπει να αναζητήσουμε τρόπους απεμπλοκής από αυτή την κατάσταση που δεν νομίζω ότι εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον σε καμία περίπτωση. Έχεις δίκιο στο πώς το προσεγγίζεις πολύ προσεκτικά. Εγώ να υπενθυμίσω ότι το Ιράν ουσιαστικά ζει από την πώληση του πετρελαίου, του ελαίου των αλλεπάλληλων κυρώσεων για άλλα θέματα που δεν αναφέρονται. Γιώργο μου, δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι ότι ζει μόνο αυτό. Και δεν έχω καμία αντίρρηση να είμαστε ευθυγραμμισμένοι και να έχουμε προβλήματα διάφορα με το Ιράν σύμφωνο. Αλλά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ότι για την εποχή των μνημονίων είναι η μοναδική χώρα. Ξέρεις πόσο πολύ έχω στηρίξει και το Ισραήλ και τα συμφέροντα ασφαλείας του, όλα όσα λέει ότι απειλείται, και έχω ταχθεί και εναντίον του Ιράν προσωπικά. Αλλά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε και να διαγράψουμε έτσι απλά ότι την εποχή των μνημονίων που όλοι θέλανε μετρητά για να μας πουλήσουν, μοναδική χώρα σχεδόν που. Ίσως και όχι σχεδόν, ίσως και η μοναδική χώρα που μας έδινε με πίστοση ενέργεια ήταν το Ιράν. Έχεις δίκιο. Πρέπει να μπει ένα φρένο. Εγώ το πάω και αλλού. Γιατί ο Αμερικανός εισαγγελέας δεν επιλέγει την κατάσχεση των φορτίων σε μια ανοιχτή θάλασσα? Εύκολο για μια θαλασσοκράτηρα όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ντε και καλά στην Κάριστο. Δηλαδή, σε πιάνει λίγο. Το σκέφτεσαι? Πιθανόν να το έχουν κάνει και αλλού, αλλά μόνο εδώ εκτελέσαμε. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Ύστερα να σου πω και την αλήθεια, να πούνε ας πούμε ότι θα πάνε να. Καταλαβαίνουν οι Αμερικανοί ότι θα έχουν ίδια αντίπεινα. Έχουν στόλο εκεί πέρα. Μπορεί να προκύψει μια κλιμάκωση η οποία θα είναι εντελώς ηλίθια, για να το πω απλά. Δηλαδή πρέπει να είσαι κουτός για να το κάνεις. Απλά εδώ γίνεται εκ του ασφαλούς. Για ποιο λόγο εμείς το κάναμε αυτό έτσι με αυτόν τον τρόπο?
Δεν το καταλαβαίνω. Πρέπει να το δουν όμως, γιατί πρέπει σιγά σιγά να κλείσει το μέτωπο. Πρέπει να κλείσει το μέτωπο. Άρα εσύ είσαι της άποψης ότι πρέπει διπλωματικά να φουλάρουν οι μηχανές εδώ, ε? Προφανώς πρέπει να φουλάρουν οι μηχανές και να δουν εξηγήσεις τι ακριβώς έγινε, σε ποιο επίπεδο έγινε και να δούμε τι γίνεται από εδώ και πέρα. Δεν γίνεται τώρα, ας πούμε, να κάνουν ντου πάνω σε δύο τάνκερ ελληνικών συμφερόντων, ας πούμε, με καταδρομική ενέργεια οι φρουροί της Επανάστασης να μαζεύουν τον κόσμο, να τον κρατάνε. Για επειδή έγινε αυτό το πράγμα στην Κάριστο, κάπως πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Και πρέπει και να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, ειδικά σε περίοδους γεωπολιτικής αστάθειας, διότι το παραμικρό ανάγεται στη μεγάλη εικόνα. Και το βλέπουμε στην πράξη εδώ πέρα. Τώρα, θέλω να πάμε στο κυρίως μενού. Θέλω να πάμε στα ελληνοτουρκικά. Δεν είσαι από τους ανθρώπους που λέει περί απρόβλεπτου στα όρια της τρέλας Ερντογάν κτλ., διότι τα έχουμε ξαναπεί. Υπάρχει μια συγκροτημένη συνεκτική στρατηγική, η οποία όμως στις εκδηλώσεις αυτή τη στιγμή φαίνεται να έχει επιδεινωθεί με ραγδαίο ρυθμό, και δεν είναι μόνο Ερντογάν, είναι και η αντιπολίτευση, έτσι, ο κύριος Εκρέμογλου, γιατί λέμε για τη φιέστα με τα κιτς του Ερντογάν με την άλλη Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα. Μια χαρά έκανε τις αναρτήσεις του. Λοιπόν, για πες μου, πώς τα βλέπεις, πώς εξελίσσονται τα πράγματα, γιατί έχουμε πάρει μια τέτοια τροπή και πού, κατά τη γνώμη σου, πρέπει να αποκωδικοποιούμε με εξαιρετική σοβαρότητα τα μηνύματα της απέναντι πλευράς? Όχι όλα, ποια? Γιώργο μου, πάλι εγώ θα πάω στη μεγάλη εικόνα. Έχω αιμονή με τη μεγάλη εικόνα και το ξέρεις, αλλά από τη στιγμή που οι γεωπολιτικές πλάκες σύονται στην κυριολεξία, να κάτσουμε και να κοιτάμε αυτό το πράγμα υπό το πρίσμα των ελληνοτουρκικών είναι λάθος. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τύπο Γερμανός, ας πούμε, βρήκα με τον Τούρκο. Η απάντηση είναι μεγάλη βρέσταση πρώτα με τους Αμερικανούς. Είναι το μεγάλο παιχνίδι που παίζεται εδώ πέρα. Εδώ δεν αντιλαμβάνονται, δυσκολεύονται να αντιλαμβάνονται. Βέβαια κινούνται αργά προς αυτή την κατεύθυνση οι Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ να αντιληφθούν ότι ένας τύπης σύμμαχος, όπως είναι η Τουρκία, στην ουσία έχει γίνει μεγάλη απειλή ασφαλείας για τη Δύση. Είχαμε πει και την άλλη φορά που είχαμε μιλήσει, ότι είναι παραδεχτή ο Σοϊλού ότι ερχόμαστε από τις Μογγολικές Στέπες και ασφικτιούν από τον Ελληνισμό στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Την άλλη φορά, στην προσπάθεια τους για να πάρουν αέρα, είχαν φτάσει στις πύλες της Βιέννης. Τώρα τους έχουμε βάλει στην Ανατολική Συμμαχία και επιχειρούν να εκβιάσουν τους πάντες. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί για πολύ καιρό να περπατήσει με αυτόν τον τρόπο. Το πολύ που δίνω εγώ χρόνο. Είναι ένας, ο χρονικό διάστημα που θα διαρκέσει αυτό, είναι ένας χρόνος μέχρι να ξεκαθαρίσει το πολιτικό πεδίο στην Τουρκία. Αλλά το θέμα είναι ότι ακόμα και αυτό είναι προβληματικό ως προσέγγιση. Γιατί το δικό μου το αντεπιχείρημα είναι ότι αν πραγματικά επιθυμεί να βάλει όρια ο δυτικός κόσμος συμπεριφορά στην Τουρκία, πρέπει να κινηθεί άμεσα για να δώσει το μήνυμα και στους επόμενους στην Τουρκία, εάν υπάρξουν επόμενοι. Αλλά πρέπει να γίνουν προληπτικές κινήσεις. Δεν μπορούμε να καθόμαστε να παρακολουθούμε τον Ερντογάν σε αυτό το κρεσέντο και να κοιτάμε διπλωματικά, να διαμαρτυρόμαστε πω τι κάνει, πω απειλεί εδώ, απειλεί εκεί, απειλεί παρακάτω. Ο άνθρωπος αυτός έχει μετατρέψει την Τουρκία σε ένα παρία στην κυριολεξία, στον τρόπο σκέψης και δράσης. Δεν εντάσσεται πλέον καθόλου στο νατοϊκό πλαίσιο. Εδώ πέρα έχει τη δική μας ευθύνη. Πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πιο δημιουργικά. Δεν χρειάζεται να σηκώνουμε πάρα πολύ το κεφάλι, αλλά υπάρχουν και πίσω από τις κλειστές πόρτες πράγματα που μπορούν να υποθούν. Για παράδειγμα, μια σκληρή τιμωρία για την Τουρκία θα ήταν να μπορέσει αυτό το αδιέξοδο που έχει δημιουργηθεί με τη Σουηδία και τη Φιλανδία να προσπεραστεί. Για παράδειγμα, δεν έχουμε το coalition of the willing που είχαμε κάποτε στο ΝΑΤΟ. Η συμμαχία των προθύμων. Εδώ οι πρόθυμοι είναι όλοι πλην ενός για να εντάξουν τη Σουηδία και τη Φιλανδία. Δεν μπορούμε να την εντάξουμε. Okay. Αυτό είναι τυπικό. Για ποιο λόγο δεν βγαίνουν όλοι οι υπόλοιποι να μαζευτούμε και να πούμε ότι, παιδιά, εμείς σας δίνουμε εγγύησεις ασφαλείας και σας θεωρούμε κομμάτι του ΝΑΤΟ. Δεν μπορούμε τυπικά, αλλά σας δίνουμε ο καθένας από μόνος του και όλοι μαζί τις εγγύησεις που θέλετε. Νούμερο ένα. Νούμερο δύο. Μήπως πρέπει να αρχίσει και μια συζήτηση κάπως διαφορετική για το πώς θα αλλάξει το ΝΑΤΟ. Τι εννοώ? Το ΝΑΤΟ φτιάχτηκε για να ανταποκριθεί στις συνθήκες μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο ψυχρό πόλεμο. Ο ψυχρός πόλεμος τελείωσε. Τελείωσε και η μεταψυχροπολεμική εποχή. Είμαστε στη μεταψυχροπολεμική εποχή. Μήπως πρέπει να κάτσουμε ξανά στο τραπέζι, και κάποιος πρέπει να το προτείνει αυτό. Είναι ένα πολύ μεγάλο γεωπολιτικό σχέδιο, δεν είναι απλό.
να προταθεί έστω για να ασκηθεί διπλωματική πίεση στην Τουρκία. Θα καθίσουμε κάτω να ξανασκεφτούμε το ΝΑΤΟ, να βάλουμε ξανά και να ξαναψηφίσουμε μια συνθήκη του Βορείου Ατλαντικού που θα καταργεί την προηγούμενη. Όποιος θέλει ακολουθεί. Διότι πρέπει με κάποιο τρόπο η Τουρκία να τεθεί πρώτων εθνών της. Δεν γίνεται συνεχώς τώρα να απειλεί τους πάντες. Αλλά πρέπει να υπάρξει μια απάντηση προτού τελειώσει η περίοδος Ερντογάν. Γιατί βλέπουμε και τον Κιλιτζάροβλου να λέει βγείτε από το ΝΑΤΟ, διώξτε τους ΝΑΤΟικούς αλλά και τους Αμερικανούς από την Τσερλίκ. Δηλαδή βλέπουμε ειλικρινά ότι μετά τον Ερντογάν αυτός ο ευρασιανισμός, αυτή η ευρασιανική στροφή που έχει πάρει η τουρκική εξωτερική πολιτική, γιατί έχουν συμβεί θεμελιώδεις αλλαγές στην τουρκική κοινωνία και σε ισλαμιστικό και σε εθνικιστικό περιεχόμενο. Βλέπουμε να αλλάζει κάτι ουσιοδός. Ως πότε θα συνεχίσουμε να πέφτουμε θύμα της ιδεολειψίας του αναντικατάστατου της Τουρκίας στο δυτικό στρατόπεδο. Πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Καλός ή κακός, αυτό εμπλέκει την Ελλάδα στην προμετωπίδα της δυτικής άμυνας. Εγώ πολλές φορές φώναζα και στο έχω πει και σένα σε ραδιοφωνικές εκπομπές ότι το σύνολο του δυτικού κόσμου είναι η Ελλάδα. Έχει όρεξη η Ελλάδα να παίξει αυτό το ρόλο? Γιατί δεν μπορείς να παίξει αυτό το ρόλο κρυβόμενος. Έχει προϋποθέσεις, έχει και πολύ σκληρή διαπραγμάτευση γιατί μπορείς να το παίξει αυτό το ρόλο αλλά με την κατάλληλη υποστήριξη. Δεν μπορούμε να συζητάμε τώρα ότι θα ελέγχει η Τουρκία τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου ή θα τα αποστρατιωτικοποιεί και να μην λένε όλοι κύριε Ερντογάν, ξέχασε το. Δεν πρόκειται κανείς να αποστρατιωτικοποιήσει νησιά στην πιο κρίσιμη για την άμυνα της συμμαχίας περιοχή. Δηλαδή πρέπει να το δούμε συνολικά το θέμα και να αλλάξουμε την οπτική μας, να αλλάξουμε τη στρατηγική μας σκέψη και να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε και να προτείνουμε. Όχι μονίμως να διαμαρτυρόμαστε άμα μας απειλούν και να πηγαίνουμε στον ΝΑΤΟ και να λέμε παιδιά μας απειλούν, προστατεύστε μας. Λέει ο φίλος ο Λυκούργος, όπως είναι γνωστό, λέει, στην άσκηση Εφές, που είναι η γαλάζια πατρίδα, δηλαδή γαλάζιο έδαφος, δηλαδή όποιος κατάλαβε, κατάλαβε, μετέχουν Αμερικανοί και Γάλλοι και το σχέδιο είναι κατάληψη νησιού. Καλά, οι σύμμαχοι δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται, λέει εδώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα στο να μπορέσουν να απεξαρτηθούν από αυτό. Και πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνουν είναι να δείχνουν έμπρακτα τη δυσαρέσκειά τους σε αυτή την πολιτική. Διότι είναι πολιτική η οποία στρέφεται σε βάρος των συμφερόντων ασφαλείας του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό επιμένω ότι τα ελληνικά συμφέροντα ασφαλείας πρέπει να αναχθούν και να προστατευτούν, λέγοντας ότι καλώς ή κακώς αυτά τα συμφέροντα ασφαλείας πλέον είναι συμφέροντα ασφαλείας του δυτικού κόσμου. Άλλος φίλος, ο Μιχάλης. Καλημέρα, λέει στον κύριο Μίχα. Προφανώς θα έχει γενική εικόνα για το Ιράν με την Τουρκία, από τα φράγματα μέχρι τα προβλήματα που δημιουργεί ο Ερντογάν στο βόρειο Ιράν με τους τουρκόφωνους και γενικά σε Συρία, Αρμενία, Αζερμπαϊτζάν, Ιράκ. Το Ιράν πάει να γίνει νούμερο ένα εχθρός για την Τουρκία μετά το PKK. Κάνω λάθος ή τα έχουν βρει? Είναι μια πολύ δυναμική κατάσταση. Μπορώ να πω ως υπόστρωμα ότι σίγουρα δεν τα έχουν βρει. Και σίγουρα υπάρχει αμοιβαία καχυποψία, υπάρχουν αντιθέμενα συμφέροντα, αλλά όλα ανάγονται στο κλασικό παιχνίδι εξορρόπησης που παίζει ο Ερντογάν. Δώσε εδώ κάτι, πάρε εκεί παρακάτω κάτι. Θυμόμαστε όλη αυτή τη συμπαιγνία για να παρακαμφθούν οι κυρώσεις της Δύσης που με το κατάλληλο οικονομικό αντάλλαγμα στήθηκε ολόκληρο παιχνίδι για να παραπλανήσει οι ΗΠΑ. Και μην ξεχνάμε ότι αυτή η υπόθεση της Salt Bank στις ΗΠΑ δεν έχει τελειώσει ακόμα. Μπορεί να δώσουν τον τραπεζίτη πίσω, αλλά να πάσα στιγμή μπορεί να σκάσει κανένα πρόστιμο 10-12 δισεκατομμυρίων και να συγκλονιστεί ισιθέμελα το τραπεζικό σύστημα στην Τουρκία. Χαρτιά κρατάει πολλά η δυτική πλευρά εναντίον της Τουρκίας. Το θέμα είναι εάν θα μπορέσει να απεξαρτηθεί από τα σύνδρομα η σκέψη της και να προχωρήσουμε ένα βήμα παρακάτω. Διότι βλέπεις ότι πάει στο μη περαιτέρω και θα κλιμακώνει συνεχώς και υπάρχει και το ενδεχόμενο να περάσει στο παρασύνθημα, να κάνει κάποια κατάσταση στο Αιγαίο. Εκεί επιμένω ότι αυτή τη φορά δεν πρέπει να μείνει αναπάντητο. Είστε σαφείς αυτό, το έχετε πει 2-3 φορές. Με ρωτάνε εδώ πάρα πολύ φίλοι. Κύριε Μίχα, με Κίνα και με τ' άλλα, φαίνεται ότι ο ευρωπαϊκός χώρος και η Ελλάδα μέσα σε αυτόν πληρώνουν το μάρμαρο της μεγάλης εικόνας, αφού σας αρέσει, λέει, να αναφέρεστε στη μεγάλη εικόνα, και παρόλα αυτά οι Ευρωπαίοι κοιτάνε μία δεξιά και μία αριστερά. Δεν το καταλαβαίνουν ότι είναι η μεγάλη χαμένη?
οι Ευρωπαίοι καταλαβαίνουν, έχουν αρχίσει να κατανοούν οι μεγάλοι χαμένοι, αλλά υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στο να παρθούν αποφάσεις στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς ή ευτυχώς, η άμυνα της Δυτικής Ευρώπης εξαρτάται απόλυτα από την υπερατλαντική σχέση. Γι' αυτό και εγώ, όσον αφορά την ελληνική ασφάλεια, τόνιζα πάντα ότι είναι δύο οι πυλώνες. Ο ένας είναι η σχέση με τον ΝΑΤΟ και τις ΗΠΑ και το άλλο πρέπει να είναι το ευρωπαϊκό κομμάτι αυτής της σκέψης που αφορά τη συμφωνία με τη Γαλλία, η οποία μπορεί να αποτελέσει προπλάσμα του οποίου θα γίνει μετάσταση στο ευρωπαϊκό επίπεδο για να ξεκινήσει να υπάρχει κάτι πιο ουσιώδες και λειτουργικό όμως. Γιατί αν πάμε στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπουμε ότι συζητάμε αενάως για να πάρουμε στο τέλος μια απόφαση η οποία είναι μεσοβέζικη. Έτσι η δουλειά στη γεωπολιτική δεν κάνεις. Ή θα επιδιώξεις να ελέγξεις αυτό που σου ανήκει και θα το ελέγξεις πιστικά, ασχέτως του ποιος ενίσταται, διότι εδώ πέρα κρίνεται η ενεργειακή ασφάλεια της Δύσης στην περιοχή, το έχουμε πει 100 φορές, πρέπει να πάρει τις αποφάσεις της. Και τώρα τι θα πει ο Γερμανός, ας πούμε, στα παλιά μου τα παπούτσια, τι θα πει ο εκπρόσωπος Γερμανικής Προεδρίας, εκδρείται τα με τους Τούρκους. Δηλαδή είναι πλέον, έχει αλλάξει τόσο πολύ το σκηνικό, που μοιάζει ο άνθρωπος να είναι εκτός πραγματικότητας, να είναι ανεπίκαιρος. Αλλά και κάποιος πρέπει να το πει. Δεν χρειάζεται να το πει δημόσια, πρέπει να το πει πίσω από κλειστές πόρτες. Ότι, άνθρωπέ μου, δεν έχεις καταλάβει τι συμβαίνει στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Και αυτό υπονομεύει πάνω απ' όλα την ασφάλεια του ιδίου του κράτους του δικού σου. Πάρε τις αποφάσεις που θέλεις, αλλά και οι υπόλοιποι πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις μας. Καλός ή κακός, έχει φτάσει στο μη περαιτέρω. Είναι η εποχή για τα μεγάλα ξεκαθαρίσματα. Θα υπάρξει καινούργια γιάλτα, το λέμε χρόνια τώρα. Το θέμα είναι όταν υπάρξει αυτή η γιάλτα, ποιος θα βρεθεί χαμένος και ποιος θα βρεθεί να έχει κερδίσει πράγματα, είτε σε όρους ασφαλείας, είτε εδαφικούς, είτε οτιδήποτε. Η Τουρκία αυτό είχε καταλάβει και είχε αποδειθεί σε ένα παιχνίδι τεράστιων εσωπιστικών δαπανών που τώρα ασθμένοντες προσπαθούμε να τους προλάβουν. Και έχουμε κάνει κινήσεις και να είναι καλά αυτός ο καλός άνθρωπος ο Ερντογάν να μας κόβει μέρες, να του δίνει χρόνια, που με όλη αυτή την αμετροέπεια που έχει επιδείξει δεν έχει απομονώσει τον εαυτό του, αλλά αποδεικνύει σε καθημερινή βάση ότι αν μη τι άλλο δεν μπορείς να συνεργαστείς μαζί του ουσιωδώς. Ναι, μεν μπορείς να του χαϊδεύεις τα αυτιά και να αποφεύγεις να τον αντιμετωπίσεις, αλλά δεν μπορείς να κλείσεις τα μάτια ότι το πρόβλημα αφορά την δυτική ασφάλεια. Λέει εδώ ο φίλος ο Βασίλης, κύριε Μίχα, λέει, τα τελευταία χρόνια με σκεμμένες διαρροές η ελληνική κοινή γνώμη ενημερώνεται συνεχώς για μια Τουρκία που καταραίει, για έναν Ερντογάν που πεθαίνει. Αυτός είναι τελικά ο τρόπος αντιμετώπισης των εθνικών θεμάτων ή η Ελλάδα έχει αλλάξει την πάγια εθνική της πολιτικής σε εξωτερικές σχέσεις? Διαφθέτει ή πάμε με σκεμμένες διαρροές? Νομίζω ότι είναι το τέλος αυταπάτης πια όμως, έτσι, ακόμη και έτσι. Ακριβώς, επειδή υπάρχουν αυταπάτες, υπήρχαν επί δεκαετίες, οι οποίες έχουν ιτηθεί αποφασιστικά. Και όλοι καταλαβαίνουν πάνω κάτω το τι πρέπει να γίνει, έστω και αν ψυχολογικά αρνούνται να προσαρμοστούν. Έστω για λόγους πολιτικών αντανακλαστικών έγινε αυτό που έπρεπε στην περίπτωση του Εύρου. Και αργότερα, όσο έγινε, τουλάχιστον ήμασταν εκεί και τζαρτζάραμε ό,τι κάνανε τα τουρκικά καράβια. Δεν περάσαμε στην ουσία μερικές φορές, αλλά ήμασταν εκεί και αυτό καταγράφηκε. Φαίνεται ότι δεν καταλαβαίνει άλλη γλώσσα η Τουρκία, και όχι του Ερντογάν, του οποιοδήποτε, από τη γλώσσα της ισχύως. Έχουν ένα σύμπλεγμα ότι είναι ξένοι σε αυτή την περιοχή και ότι έχουν έρθει εδώ σφάζοντας. Το καταλαβαίνουν. Έρχεται η ώρα του ταμείου. Στο ταμείο εκεί θα φανεί το τι θα γίνει και εκεί θα φανεί το ποιος έχει την πρόθεση να υποστηρίξει το εθνικό του συμφέρον με τον κατάλληλο τρόπο. Διότι όταν αρχίσει ο στρατιωτικός καταναγκασμός, δεν έχει την παραμικρή επιλογή πέραν του να ακολουθήσεις. Και όταν λέμε να ακολουθήσεις, μερικές φορές, αν θέλεις ο αντίπαλος σου να κάνει πίσω, πρέπει να πας εσύ να ανοίξεις την πόρτα του φρενοκομείου. Για να τον απειλήσεις ότι αν πιστεύει ότι θα σε πιθαναγκάσει μέσω στρατιωτικού καταναγκασμού, είναι μια στρατηγική η οποία δεν θα βγει. Είναι πολύ λεπτή εξισορρόπηση, χρειάζεται εξωτερική νομιμοποίηση, άρα χρειάζεται να αρχίσει η ελληνική πλευρά να ψιθυρίζει στην αμερικανική ότι αυτό το πράγμα δεν θα συνεχιστεί επάπειρα. Ότι κάποια στιγμή θα πέσει κατά κεφαλιά. Θέλω να κλείσουμε. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Δεν έχουμε, λέτε, άλλη επιλογή. Θέλω να κλείσουμε με το εξής. Ο Μεν Μιχάλης λέει, και μάλιστα στέλνει μηνύματα από τα 12 Δεκάνησα,
Κύριε Μίχαλε, οι άλλοι ασκήσεις είναι οι ΕΦΕΣ, όπως ξέρετε, και οι άλλοι οι ΒΑΤΑΝ. Τώρα κάνουν και τις δύο ασκήσεις από βάσεις. Η Μαβίβα ΜΑΤΑΝ είναι για νησί στην Ανατολική Μεσόγειο, η ΕΦΕΣ για νησί του Αιγαίου. Αυτός είναι ο Μιχάλης. Και ο Κωστής λέει, άρα κύριε Μίχα, πόσο αποκλείεται η θερμή κατάσταση να γίνει θερμότερη, διότι η Τουρκία με αυτόν τον τρόπο θα επιχειρήσει πέρα από τα εσωτερικά της αδιέξοδα να προωθήσει τις πάγιες στρατηγικές της βλέψεις προς τα δυτικά. Γιώργο, με εγώ πάνω απ' όλα θα ευχαριστούσα τους Τούρκους, τον Ερντογάν και για την άσκηση ΕΦΕΣ και για την άσκηση ΒΑΤΑΝ. Διότι όσο συνεχίζει και το κάνει αυτό, επειδή είναι ξεκάθαρη η στόχη, δεν είναι κανείς αρκετά βλάκας ώστε να μην καταλαβαίνει, διότι πηγαίνουν πακέτο και με τις πολιτικές δηλώσεις. Γεμίζει το διπλωματικό προστάσιο της Ελλάδας. Ταυτόχρονα νομιμοποιεί τα εξοπλιστικά προγράμματα, γιατί έχουν υπάρξει και κάποιοι φεδροί μέσα στη χώρα που λένε ότι αυτό ερεθίζει την Τουρκία και αυτό το κάνει. Τώρα δεν άξει τον κόπο σε αυτή τη συγκυρία ούτε να ασχολείσαι πλέον. Δηλαδή πέρασε εντελώς βλάκα, ας πούμε, για να κάψει να λες αυτά τα πράγματα που τα λες τα τελευταία 30-40 χρόνια. Πρέπει δηλαδή να ξυπνήσουμε. Αλλά η Τουρκία με τη συμπεριφορά της γεμίζει το διπλωματικό προστάσιο της Ελλάδας, αρκεί αυτή να έχει τη διάθεση να το χρησιμοποιήσει και να το χρησιμοποιήσει και στο διπλωματικό και στο στρατιωτικό επίπεδο. Πρέπει να είναι ανά πάσα στιγμή η ετοιμότητα και να φαίνεται ότι δεν θα διστάσει. Αν κινηθεί η Τουρκία, θα ανοίξει την πόρτα του φρονοκομείου. Και όταν ανοίγουμε την πόρτα του φρονοκομείου, δεν σημαίνει ότι επειδή θα επιδιώξει ένα τοπικό επεισόδιο, θα πας εκεί πέρα και θα τζατζάρεσαι για να έρθει ο Αμερικανός να σου λύσει το πρόβλημα. Πρέπει να πιστεί ότι αν περάσει από κάποια γραμμή και πέρα, αυτό δεν θα αφορά το τοπικό επεισόδιο, αλλά θα αφορά οποιοδήποτε σημείο εσύ επιλέξεις για να τους πλήξεις. Εάν κινηθεί εναντίον της κυριαρχίας σου, τότε το μόνο που θα φάει στο κεφάλι είναι μολύβι. Είναι βραχονισίδα. Εάν δεν φύγει εντός 10 ωρών, θα πρέπει να εξαφανίσει την βραχονισίδα. Και τρόποι υπάρχουν. Και ας ανοίξει το φρενοκομείο και να δούμε τι θα κάνει. Ζαχαρίας Μίχας, θα τα ξαναπούμε μαζί του. Το ξέρετε αυτό άλλωστε. Καλή εβδομάδα, κύριε Μίχα. Να είστε καλά. Καλά όλοι.